Μετά από πολύ ψάξιμο στην αγορά, ο Ergin Ataman κατέληξε στην περίπτωση του Omer Yurtseven. Ο Τούρκος ψηλός, ο οποίος έχει αγωνιστεί στο παρελθόν στην EuroLeague για λογαριασμό της Fenerbahce, είναι ακριβώς αυτό που έλειπε από τον Παναθηναϊκό. Ο Yurtseven έχει έρθει σε αρχική συμφωνία με τον Παναθηναϊκό, όμως ζήτησε μια μικρή διορία ψάχνοντας συμβόλαιο στο NBA. Ο Yurtseven ξεκίνησε την καριέρα στην Fenerbahce και στην συνέχεια φοιτησε στο κολέγιο του NC State και Georgetown. Το 2020 δεν επιλέχθηκε από καμία ομάδα στο draft του NBA και έπαιξε στην G League στην θυγατρική της Οκλαχώμα. Την επόμενη σεζόν πήγε στους Miami Heat, όπου έκατσε 2 χρονιές. Το δυνατό του σημείο είναι η ικανότητά του στο rebound, όπου την πρώτη σεζόν στους Heat είχε 5,3 σε μόλις 12 λεπτά ανά παιχνίδι. Την σεζόν που μας πέρασε αγωνίστηκε στους Jazz, όπου έκανε μια μέτρια χρονιά με τα στατιστικά του να μην είναι ικανοποιητικά. Το καλοκαίρι αυτό δεν βρήκε τον ρόλο που ήθελε στο NBA και αποφάσισε να μιλήσει με ομάδες της Ευρώπης, όπου μια από αυτές ήταν και ο Παναθηναϊκός. Ο Τούρκος center, θέλοντας να κάνει μια νέα αρχή στην καριέρα του, σύμφωνα με το μέχρι τώρα ρεπορτάζ, έχει συμφωνήσει με τον Παναθηναϊκό και όλοι οι φίλοι του Παναθηναϊκού είναι σε αναμονή για την επίσημη ανακοίνωση του παίκτη από την ομάδα, σε περίπτωση που δεν βρει αυτό που θέλει στο NBA. Από την εφηβεία του ξεχώρισε για το ταλέντο. Το 2015, σε ηλικία μόλις 16 ετών, έκανε τον ντεμπούτο του στην EuroLeague, καθιστώντας τον έναν από τους νεότερους παίκτες που αγωνίστηκαν σε αυτή τη διοργάνωση. Αργότερα, την ίδια χρονιά, αγωνίστηκε απέναντι στους Brooklyn Nets στο Barclays Center και με 8 πόντους, 7 rebound και ένα block σε 15 λεπτά συμμετοχής. Κατέγραψε ιστορία ως ο νεότερος παίκτης που συμμετείχε σε αγώνα pre-season του NBA μέχρι τότε. Επίσης, ο Yurtseven είχε και μια κόντρα με τον καλύτερο προπονητή στην EuroLeague. Η σύγκρουση με τον Obradovic το 2016, όταν ο 17χρονος τότε center αγωνιζόταν στη Fenerbahce, εξέφρασε την επιθυμία να αποχωρήσει από την τουρκική ομάδα για να κυνηγήσει το όνειρό του στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Αυτή η απόφασή του προκάλεσε την έντονη αντίδραση του Ζέλικο Obradovic, ο οποίος δεν δίστασε να εκφράσει δημόσια την απογοήτευσή του, λέγοντας: «Δεν μπορώ να καταλάβω τι σκεφτόταν. Θέλει να πάει στο NCAA. Έπαιξε εδώ για 3 χρόνια. Πληρώθηκε και τώρα θέλει να φύγει». Αυτός είναι ο Omer Yurtseven.